Καλησπέρα σας από το Listen and Learn. Σήμερα έχουμε μαζί μας την Ευαγγελία Πολυκάρπου Ποράτσο. Σωστά. Σωστά. Okay. Η Ευαγγελία μας, όσοι την ξέρετε, ειδικεύεται για σπουδές στην Ιταλία. Έχει από πρώτο χέρι τις εμπειρίες της Ιταλίας. Σπούδασε εκεί. Ήρθες πίσω Κύπρο μετά από πάρα πολλά χρόνια. Παντρεύτηκες και Ιταλός. Ναι, γιατί εκεί μετά από αποφύτησα δούλεψα, παντρεύτηκα και μετά οι συγκυρίες μας έφεραν πίσω στην Κύπρο και μαζί μου έφερα και τον Ιταλό. Okay. Άρα έχεις την εταιρεία σου τώρα, το Αντωνιάνο Ταρστάτη. Σωστά. Ευαγγελία μου, έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις για σπουδές της Ιταλίας, το πώς είναι να σπουδάσει στην Ιταλία, τι χρειάζεται ένα παιδί για να μπει πρώτα μες στην Ιταλία. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα. Νομίζω να αρχίσουμε μία-μία τις ερωτήσεις να τις λύνουμε, τις απορίες. Λοιπόν, καταρχάς, για να φοιτήσει κάποιον παιδί στην Ιταλία, εννοείται ότι πρέπει να είναι απόφοιτος λυκείου και να έχει τουλάχιστον 12 χρόνια μεταξύ πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, που εμείς εδώ στην Κύπρο είμαστε τυχεροί, γιατί τα δημόσια μας σχολεία είναι όντως 12 έτη και έχουμε και τα ιδιωτικά σχολεία που είναι 13, άρα από αυτήν την άποψη είμαστε καλυμμένοι. Μετά, όμως δεν είναι αρκετό να έχουμε αποφοιτήσει από έναν σχολείο, κάτω από την με έναν απολυτήριο δεν είναι αρκετό. Η Ιταλία για όλους τους κλάδους, κυριολεκτικά για όλους τους κλάδους, έχει εισαγωγική εξέταση. Υπάρχουν εξετάσεις που είναι περιορισμένου αριθμού θέσεων, δηλαδή το Πανεπιστήμιο ανακοινώνει, για παράδειγμα αναφέρω οικονομικά. Ναι. Έχει πανεπιστήμιο που λέει έχω 80 θέσεις, έχει πανεπιστήμιο που λέει έχω 140 θέσεις. Έχει πανεπιστήμιο που λέει έχω 200 θέσεις. Άρα, ανάλογα σε ποιο πανεπιστήμιο θέλω να φοιτήσω, πρέπει να είμαι μέσα στους ψηλότερες βαθμολογίες εξετάσεων με τους αριθμούς που έχουμε ως θέσεις. Δηλαδή, αν έχει 80 θέσεις στο πανεπιστήμιο, σημαίνει ότι πρέπει να βάλω τα δυνατά μου να εξασφαλίσω θέση και να είμαι στους πρώτους 80. Αν δεν είμαι στους πρώτους 80, να είμαι τουλάχιστον στους πρώτους 90, γιατί κάποτε υπάρχουν παιδιά που απορρίπτουν τη θέση. Άρα να έρθουν να φωνάξουν τους επόμενους. Okay. Όμως, για να ξεκαθαρίσω κάτι όμως πριν, τα παιδιά που πάνε σε ελληνικό σχολείο χρειάζονται οπωσδήποτε να κάτσουν τις προσαγωγές εξετάσεις και μετά είναι οι εξετάσεις που λες, έτσι. Να τα πάρουμε βήμα-βήμα. Okay. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε τον τρόπο εισδοχής στην Ιταλία και μετά να πάρουμε το θέμα που λες εσύ με τις προσαγωγές εξετάσεις, τις Παγκύπριες ή τα A-levels κτλ. Λοιπόν, όπως είπα, για παραδείγματα, πανεπιστήμια που έχουν έναν αλφα αριθμό θέσεων. Πρέπει να βάλω τα δυνατά μου να είμαι σε εκείνον τον αλφα αριθμό θέσεων, για να εξασφαλίσω θέση. Τα πλήστα πανεπιστήμια έχουν περιορισμένο αριθμό θέσεων. Όμως υπάρχουν και πανεπιστήμια που για κάποιους κλάδους, όχι όλους, υπάρχει ελεύθερη πρόσβαση. Και τι εννοούμε με την ελεύθερη πρόσβαση στην Ιταλία? Εννοούμε ότι υποχρεούμε να παρακαθίσω την εισαγωγική εξέταση, αλλά είτε περάσω είτε όχι, θα εξασφαλίσω θέση. Γιατί το πανεπιστήμιο ίσως βρίσκεται σε μια πιο μικρή πόλη ή ίσως δεν έχει τόση φήμη όπως κάποια άλλα. Για παράδειγμα, τώρα έχουν αρκετή φήμη το Πανεπιστήμιο της Μπολόνιας, της Ρώμης, του Μιλάνου, της Πάδοβας κτλ. Αλλά δεν έχουν τόση φήμη τα πανεπιστήμια της Σιένας, της Φλωρεντίας, της Νάπολης, του Μπάρι. Ενώ είναι εξίσου καλά πανεπιστήμια. Υπάρχουν πάρα πολλά πανεπιστήμια στην Ιταλία. Υπάρχουν 247 αναγνωρισμένα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Άρα, κάποια πανεπιστήμια, λόγω του ότι δεν έχουν τόση φήμη, άρα οι μαθητές, επειδή δεν τα γνωρίζουν, δεν κάνουν αιτήσεις προς εκείνα τα πανεπιστήμια, έρχονται τα πανεπιστήμια και λένε έχω ανοιχτής πρόσβασης, έχω ελεύθερης πρόσβασης. Αλλά υποχρεούμε να παρακαθίσω την εξέταση. Όταν θα μπω στο πανεπιστήμιο ελεύθερης πρόσβασης και δεν έχω περάσει την εξέταση, τότε θα έχω έναν εύλογο χρονικό διάστημα για να ξαναδώσω την εξέταση
Δηλαδή μου δίνουν την ευκαιρία να ξαναδώσω την εξέταση και μία και δύο φορές, ούτως ώστε να την περάσω. Εγώ θα παρακολουθώ κανονικά τα μαθήματά μου, αλλά θα πρέπει να ξαναδώσω την εξέταση για να την περάσω. Εάν δεν καταφέρνω να περάσω αυτή την εξέταση, θα έρθει το ίδιο το πανεπιστήμιο και θα μου δώσει να παρακολουθήσω κάποια σεμινάρια ή κάποια workshop και να με βοηθήσει να φτάσω στο επίπεδο που με θέλει. Καταλάβεις, και θα μου βάλει και μέντορα, δηλαδή το λεγόμενο tutor που λέμε. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές για τους μαθητές. Δηλαδή κάποτε έρχονται και κάποιοι μαθητές που μου λένε θα ήθελα να πάω στην Πολόνια, αλλά φοβάμαι επειδή είναι μόνο, για παράδειγμα, 100 θέσεις, 180, εξαρτάται από τους κλάδους, όπως είπα. Ή ακόμα στην ιατρική έχουμε ακόμα πιο λίγες θέσεις. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς τον αριθμό για κάθε πανεπιστήμιο. Η Μπολόνια, αν δεν κάνω λάθος, είναι στους 70 για όσον αφορά την αγγλόφωνη ιατρική. Οπότε, εάν δεν είμαι σε εκείνον τον αριθμό, σημαίνει ότι θα δυσκολευτώ να εξασφαλίσω θέση. Γι' αυτό υπάρχουν επιλογές σε άλλα πανεπιστήμια. Σίγουρα την ιατρική, αρχιτεκτονική, engineering, δηλαδή μηχανολογίες, νοσηλευτική, παραϊατρικά, φαρμακευτικές, αυτά είναι όλα με περιορισμένο αριθμό θέσεων. Αλλά για παράδειγμα, αν έχουμε ελεύθερη πρόσβαση σε οικονομικά, κλάδος των οικονομικών, το business management, στις γλώσσες, νομική, ψυχολογία. Ψυχολογία, αν υπάρχουν πανεπιστήμια που είναι περιορισμένο αριθμό θέσεων και υπάρχουν πανεπιστήμια που είναι ελεύθερης πρόσβασης. Άρα, ανάλογα με το τι θέλει ο κάθε φοιτητής, συζητούμε και βλέπουμε ποια είναι η καλύτερη λύση για τον ίδιο τον μαθητή. Άρα, το πρώτο μας στοιχείο, ας το πούμε, είναι, όπως είπαμε, να έχουμε 12 χρόνια μεταξύ πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Στην Ιταλία για την ώρα δεν χρειάζεται να έχουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό στο απολυτήριο, μια συγκεκριμένη βαθμολογία. Δηλαδή και ένα παιδί που τελείωσε με 15, με 14 μπορεί να μεταβεί στην Ιταλία. Φτάνει να αποδείξει στην Ιταλία ότι μπορεί να τα βγάλει πέρα. Γιατί, εντάξει, στην Ιταλία είναι αλήθεια να λέγεται, βάζουν και πολλούς tutor για να βοηθήσουν τα παιδιά να φτάσουν στο επίπεδο που τους θέλουν, γιατί αυτή τη στιγμή η Ιταλία κατέχει τη δεύτερη καλύτερη θέση στην Ευρώπη ως ακαδημαϊκό επίπεδο και είναι μέσα στα 7 καλύτερα ακαδημαϊκά επίπεδα του κόσμου. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει έναν αλφα επίπεδο που πρέπει να διατηρηθεί. Άρα, αν κάποιο παιδί έχει αδυναμίες, το ίδιο το πανεπιστήμιο θα έρθει να προτείνει tutor για να το βοηθήσει να ανταπεξέλθει και να φτάσει στο επίπεδο που θέλουν ήδη οι Ιταλοί, ας το πούμε. Λοιπόν, από το 2022 όμως έχουν αλλάξει και κάποια άλλα πράγματα. Γενικότερα στην Ευρώπη αλλάζουν διάφορα πράγματα, άρα και η Ιταλία λόγω των αλλαγών ήρθε και ζητάει τις παγκύπριες εξετάσεις. Οι παγκύπριες εξετάσεις δεν αξιολογούνται για την εισδοχή. Η εισδοχή στην Ιταλία αξιολογείται μόνο με τις εισαγωγικές εξετάσεις της Ιταλίας. Απλά, επειδή στην Κύπρο για να εισαχθούμε στα πανεπιστήμια τα κρατικά, δηλαδή το Πανεπιστήμιο Κύπρου και το ΤΕΠΑΚ, πρέπει οι μαθητές οπωσδήποτε να παρακαθίσουν παγκύπριες εξετάσεις. Άρα η Ιταλία ζητά να προσκομίσουμε το έγγραφο συμμετοχής μας στις παγκύπριες εξετάσεις. Η αλήθεια να λέγεται, το 2022, το 2023 έχει ζητήσει και από μαθητές στον ιδιωτικό σχολείο να έχουν 3 A-levels συναφή με τον κλάδο που θέλουν να σπουδάσουν. Τη συγκεκριμένη στιγμή που μιλούμε, πολλά πανεπιστήμια της Ιταλίας έρχονται και λένε εμείς θα ακολουθήσουμε εντελώς τις οδηγίες του Υπουργείου Παιδείας της Ιταλίας. Που οι εντολές είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε παγκύπριες εξετάσεις. Η Αντωνιάνο Ιταλστάτη έχει κάνει πάρα πολλά τηλεφωνήματα σε διάφορα πανεπιστήμια. Κάποια πανεπιστήμια μας έχουν επιβεβαιώσει ότι και για το 2024 για τα παιδιά που φοιτούν σε ιδιωτικά σχολεία θα δεχτούν A-levels, αλλά κάποια άλλα μας είπαν καταφατικά όχι. Γι' αυτό εκεί με τον κάθε μαθητή συζητούμε κατά πόσο πρέπει να παρακαθίσει και τις παγκύπριες εξετάσεις.
Άρα αυτό είναι το θέμα εισδοχής. Οι παγκύπριες εξετάσεις και τα A-levels, σε περιπτώσεις που γίνονται αποδεκτά, είναι απλά σε εισαγωγικά το εισιτήριο ή το passport, ας το πούμε, το διαβατήριο για την επίσημη εγγραφή. Δηλαδή, κατόπιν εξασφαλίσεως θέσης στην Ιταλία, όταν θα μεταβώ στο πανεπιστήμιο, εννοείται ότι τώρα γίνονται όλα online, αλλά εικονικά τουλάχιστον θα μεταβώ στις πλατφόρμες του πανεπιστημίου για να εγγραφώ επίσημα, θα πρέπει να παρουσιάσω το έγγραφο των Παγκυπρίων ή των A-levels. Εάν δεν έχω αυτά, ένα από τα δύο, απορρίφκομαι. Μπορεί να είμαι ο καλύτερος μαθητής, μπορεί να ήρθα πρώτος στη λίστα των κατανομών, εάν δεν έχω... Άρα πρέπει να έχεις τις παγκύπριες σου, ή αν είσαι σε αγγλόφωνο, να έχεις τα ιδιωτικά, αλλά όπως είπα, τα A-levels, αλλά όπως είπα, στα περισσότερα πανεπιστήμια τώρα μας ζητούν καταφατικά τις παγκύπριες. Ένα παιδί που είναι Κύπριο παιδί, που είναι στα αγγλόφωνα σχολεία, καλό θα ήταν απλά να δώσει για τις παγκύπριες. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή... Περάσει ή δεν περάσει. Ναι, γιατί η Ιταλία ζητά μόνο τη συμμετοχή. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ημερομηνίες των παγκύπριων και ημερομηνίες των A-levels που συμπίπτουν. Εκεί είναι λίγο δύσκολο το θέμα, η αλήθεια να λέγεται, αλλά εκείνο που προτείνουμε εμείς είναι να δώσουν τα A-levels εφόσον το σχολείο προϋποθέτει για να πάρουν και το απολυτήριο τους ότι πρέπει να παρακαθίσουν τα A-levels, να δώσουν τα A-levels και εμείς θα προσπαθήσουμε με τον οποιοδήποτε τρόπο να γίνει... Να τους εξασφαλίσουμε. Να εξασφαλιστεί θέση, τέλος πάντων, να γίνει εισαγωγή, γιατί πολλές φορές στα πανεπιστήμια που λένε όχι, μην λέμε, μα ξέρετε, το τάδε πανεπιστήμιο έχει αποδεχτεί. Το άλλο τάδε πάλι έχει αποδεχτεί. Κοίταξε, άρα και επειδή μεταξύ τους τα πανεπιστήμια συζητούν, η αλήθεια να λέγεται, τα πανεπιστήμια στην Ιταλία είναι και ανταγωνιστές αλλά και οικογένεια μαζί. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Άρα τα international office επικοινωνούν το ένα με το άλλο και έτσι προσπαθούν να βρουν λύσεις. Καλό είναι αυτό. Απορία. Κύπρη έχει αρκετούς που πάνε στην Ιταλία. Ναι, έχει αρκετούς. Είχε να πάνε έκαθεν παιδιά που ήθελαν να φοιτήσουν στην Ιταλία. Ήταν συγκεκριμένα κλάδι που πήγαιναν στην Ιταλία. Αλλά τα τελευταία χρόνια μπορώ να πω ότι αυξάνονται οι μαθητές που θέλουν να μεταβούν στην Ιταλία. Αυτόν συνεπάγεται και λόγω του Brexit. Και σίγουρα γιατί άρχισαν και οι Κύπροι, ενώ παλιότερα δεν ήταν τόσο δεχτικοί στο να δουν άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αλήθεια αυτό. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι είναι πιο δεχτικοί στο να δουν και άλλα πανεπιστήμια στην Ευρώπη και όχι να μείνουμε συγκεκριμένα σε εκείνες τις 2-3 χώρες. Κοίταξε, εγώ είμαι υπέρ. Τα παιδιά πρέπει να πηγαίνουν στο εξωτερικό, δηλαδή αν μπορούν βέβαια. Σίγουρα. Θεωρώ ότι η Ιταλία είναι μια πολύ καλή ευκαιρία, ειδικά και για τα άτομα που δεν είναι οικονομικά, ξέρεις, να είναι well-off, ας πούμε. Είναι κάτι που λέω ότι πάντα υπάρχει λύση. Και να μένει... Σε όλα υπάρχουν λύσεις, πρέπει να το θέλουμε. Και θεωρώ και η Ιταλία είναι από τις χώρες, δηλαδή, ας σου πω, το πιο ακριβό πανεπιστήμιο στην Ιταλία. Πες, πόσα θα ήταν. Η αλήθεια είναι αν πάρουμε όλους τους κλάδους, όλα τα πανεπιστήμια, ιταλόφωνα και αγγλόφωνα μαζί, έχουμε ένα μέσον όρο γύρω στις 3.000 ευρώ το χρόνο. Εννοείται ότι υπάρχουν πανεπιστήμια που είναι 2.500, 1.500. Including ιατρική, ας πούμε. Είναι 4, ξέρω εγώ, ή 3.500. Αλλά αν τα πάρουμε όλα μαζί, έχουμε ένα μέσον όρο γύρω στις 3.000 ευρώ. Ναι, και η ιατρική μέσα. Αλλά εννοείται ότι για τον κάθε μαθητή, για την κάθε οικογένεια, εξαρτάται που θέλει να φοιτήσει το παιδί τους, λέμε και τι είναι το κόστος των τελών εγγραφής, γιατί εκτός από το living expense, λέμε τα τέλη εγγραφής, γιατί η Ιταλία δεν έχει διδακτρό όπως το εννοούμε στην Κύπρο, δηλαδή δεν έχει tuition fees, έχει registration fees. Τα οποία registrations μπορούν να μειωθούν και με κάποια οικονομικά οικογενειακά κριτήρια. Και υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που σπουδάζουν πληρώνοντας μόνο 156 ευρώ ανά έτος. Αυτά τα αναλάβαινετε εσείς σαν εταιρεία τους τα... Αναλαμβάνουμε διάφορα πράγματα από την πληροφόρηση, την καθοδήγηση, τις αιτήσεις, τις μεταφράσεις, γιατί εγώ τύχανε να είμαι και ορκωτός μεταφραστής.
Άρα και τις μεταφράσεις, οτιδήποτε είναι από πίσω, την επεξήγηση, το πώς να γίνει η μείωση για τα τέλη εγγραφής ή ακόμα θέλουν να υποβάλουν αιτήσεις για υποτροφίες στους κρατικούς φορείς της Ιταλίας, που εκεί σίγουρα είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα για τα παιδιά της Κύπρου. Έχουμε πάρα πολλά παιδιά που έχουν σπουδάσει με υποτροφίες από τους κρατικούς φορείς. Ναι, πάρα πολλά. Κυριολεκτικά πάρα πολλά. Μιλάμε ότι έχουμε φοιτητές, ειδικά της ιατρικής, που 6 χρόνια φοιτηση που έχουν εξοικονομήσει 50.000 ευρώ μόνο λόγω υποτροφιών. Δηλαδή ότι πήραν μέσα σε αυτά τα 6 χρόνια περίπου 50.000 ευρώ. Και είναι υποτροφίες, δεν είναι λεφτά που κάποιος όταν θα αρχίσει να δουλεύει, όπως ακούμε για κάποιες σχολές, πρέπει να τα επιστρέψει πίσω. Είναι καθαρά υποτροφίες. Ή παιδιά που για άλλους κλάδους, δηλαδή για όλα τα παιδιά κάνουμε υποτροφίες. Υποτροφίες δεν είναι μόνο για συγκεκριμένους κλάδους. Φτάνει ο φοιτητής να ανήκει στα κριτήρια που προϋποθέτει η Ιταλία. Okay. Άρα, το πρώτο βήμα είναι, εννοείται, να επικοινωνήσει έναν παιδί μαζί σου, εκείνος που ενδιαφέρεται για τη σπουδή που θέλει να εισαχθεί, αν το είπα σωστά. Okay. Ναι, πολύ σωστά. Μετά, τότε, θα κάνει τις εξετάσεις του, θα κάνει τις πανκύπριες του, αν είναι A-levels και τα A-levels σου, θα σε πάρουν τηλέφωνο πότε είναι η σωστή ώρα για κάποιον να κάνει την... Υπάρχουν οικογένειες που ψάχνονται από πολύ πιο πριν. Άρα, οικογένειες που ήδη όταν τα παιδιά τους είναι στη Δευτέρα Λυκείου και είναι σίγουροι ότι πλέον η επιλογή είναι η Ιταλία, θα ήταν καλό όταν αρχίζουν τα παιδιά στη Δευτέρα Λυκείου, τέλος πάντων μέσα στα Χριστούγεννα, το πολύ μέχρι το Φεβρουάριο, να επικοινωνήσουν μαζί μας, γιατί υπάρχουν πολλά πανεπιστήμια που αρχίσαν και βάζουν εξετάσεις και από την προηγούμενη χρονιά. Δηλαδή, είμαι στη Δευτέρα Λυκείου, εντάξει, και θέλω να σπουδάσω οικονομικά. Αρχίζει το ακαδημαϊκό έτος από το Σεπτέμβριο και πάει μέχρι τον Ιούνιο. Σωστά, ναι. Για όλες τις τάξεις, αλλά είμαι στη Δευτέρα Λυκείου. Παράδειγμα, ξεκίνησα το σχολείο μου τον Σεπτέμβριο και τελειώνω τον Ιούνιο. Για τα παιδιά της Δευτέρας Λυκείου, τον Νοέμβριο εκείνης της χρονιάς, υπάρχουν εισαγωγικές εξετάσεις. Άρα είμαστε ήδη ένα βήμα πιο μπροστά. Και μετά την επόμενη χρονιά, ας πάρουμε παράδειγμα το 24, φοιτώ στη Δευτέρα Λυκείου. Τον Νοέμβριο του 24 θα δώσω την εξέταση. Άρα θα δω τι θα κάνω. Εγώ θα αξιολογήσω αν η βαθμολογία που έχουν πάρει τα παιδιά είναι εφικτή ή αν πρέπει να ξαναπαρακαθίσουν τις εξετάσεις. Ναι. Εάν είναι εφικτή, τότε τον Μάρτιο του 25 θα διεκδικήσουμε ήδη θέση. Εδώ, επειδή εδώ δεν έχουμε ένα πολιτήριο, όμως θα πάμε με την εγγραφή στο τελευταίο έτος και τα λοιπά, και μετά θα παρουσιάσουμε το πολιτήριο τον τέλη Ιουλίου. Λοιπόν, υπάρχουν πολλές... Άρα μπορεί να ξέρεις ότι δέχτηκε με το πανεπιστήμιο πριν τελειώσεις το σχολείο. Ακριβώς. Γιατί υπάρχουν πανεπιστήμια που έχουν βάλει διάφορα selection, ας το πούμε. Έχουμε το ανοιξιάτικο, το καλοκαιρινό, το θερινό. Άρα, τι πιο καλό για τα παιδιά που ήδη ξέρουν ότι θέλουν να πάνε Ιταλία και ο κλάδος προϋποθέτει να μπορούμε να δώσουμε εξέταση από πριν, να δώσουμε αυτές τις εξετάσεις από πριν. Δυστυχώς αυτό δεν μπορεί να γίνει με την ιατρική. Γιατί λέω δυστυχώς για την ιατρική, γιατί τα τελευταία χρόνια στην Κύπρο υπάρχει μια τάση για την ιατρική, οπότε λέω δυστυχώς γιατί ακόμη πρέπει οι εξετάσεις να γίνονται τον Σεπτέμβριο, άρα τα παιδιά έχουν ήδη αποφοιτήσει. Και εδώ θα ήθελα να κάνω και μια μεγάλη παρένθεση για τα αγόρια, γιατί τα αγόρια εννοείται έχουν και το στρατό. Θα ήταν καλό τα αγόρια μας να διεκδικούν θέση, εάν μας το επιτρέπει το πανεπιστήμιο, δηλαδή αν είναι κλάδι που μπορούμε να διεκδικήσουμε θέση από προηγουμένως, τον Νοέμβριο της χρονιάς που πήγαν στο στρατό. Εντάξει, για παράδειγμα πάνε τον Ιούλιο, τον Νοέμβριο να παρακαθίσουν εξετάσεις. Αν όμως αυτά τα παιδιά είναι για ιατρικές σχολές, για οδοντιατρικές σχολές, κτηνιατρικές, θα πρέπει να δώσουν την εξέταση τον επόμενο Σεπτέμβριο, δηλαδή όταν θα τελειώνουν σχεδόν τη θητεία τους.
Και γιατί αυτό, γιατί δεν μπορούμε να κρατήσουμε τη θέση όπως το εννοούμε εμείς εδώ στην Κύπρο. Ναι. Μπορούμε να παγωποιήσουμε τη θέση σε κάποια πανεπιστήμια, αλλά όχι σε όλα, όσον αφορά το στρατό. Σε όλα μπορούμε να παγωποιήσουμε τη θέση για σοβαρά θέματα υγείας. Okay. Αλλά μη κακό. Μη κακό και χτύπα ξύλο, δηλαδή. Χτύπα ξύλο, ναι, οκ. Οπότε βλέπουμε την κάθε περίπτωση ξεχωριστά. So, έναν παιδί π.χ. που θέλει να πάει ψυχολογία, πάλι θα καθίσει εξετάσεις. Okay? Και όλες αυτές οι εξετάσεις, για ιατρική που έχουν συγκεκριμένες εξετάσεις, για αρχιτεκτονική, πάλι θέλουν everything basically που θέλουν εξετάσεις, ποιος τους προετοιμάζει? Η Αντωνιάννα η Τραστάτη ασχολείται και με προετοιμασίες. Η αλήθεια να δείτε, εδώ και 12, σχεδόν 13 χρόνια ασχολούμαστε με την προετοιμασία της ιατρικής και οδοντιατρικής. Και τα τελευταία 8 χρόνια περίπου έχουμε εισάξει και άλλες προετοιμασίες για διάφορους κλάδους, όπως για τις μηχανολογίες, οικονομικά, νομικής, διάφορους κλάδους τέλος πάντων. Άρα βλέπουμε τι ζητά το κάθε παιδί και αν πρέπει να κάνει προετοιμασία, γιατί οι προετοιμασίες έχουν έναν αλφα κόστος. Άρα βλέπουμε αν όντως ο συγκεκριμένος μαθητής χρειάζεται την προετοιμασία, γιατί ειλικρινά σου λέω, Γιώτα μου, υπάρχουν παιδιά που δεν χρειάζονται την προετοιμασία αυτή που εννοούμε να πάει να πληρώσεις πόσα λεφτά, να κάνεις πόσες ώρες για να μπορέσεις να εισαχθείς στο πανεπιστήμιο. Άρα είναι κρίμα κάποιες οικογένειες να μπαίνουν σε έξοδα και λόγω των καταστάσεων, αλλά και εφόσον δεν χρειάζεται, γιατί να το κάνουν. Σίγουρα ακούγεται κάπως τώρα, αλλά νομίζω ότι είναι το πιο σωστό. Δηλαδή για τον κάθε μαθητή δουλεύουμε σωστά, βλέπουμε εάν χρειάζεται να κάνει έξτρα προετοιμασία ή εάν η προετοιμασία μπορεί να γίνει με τον ίδιο τον μαθητή, δηλαδή από μόνος του, με τις κατευθυντήριες γραμμές μας, δίνοντας του την ύλη. Υπάρχουν ειδικά βιβλία από εκδοτικούς οίκους της Ιταλίας που ασχολούνται καθαρά με την προετοιμασία των εισαγωγικών εξετάσεων. Τα πανεπιστήμια άρχισαν πλέον και δημιουργούν πλατφόρμες για να μπορούν τα παιδιά να κάνουν τα λεγόμενα simulation ή κάποιες προετοιμασίες. Οπότε, όντως υπάρχουν μαθητές που δεν χρήζουν της προετοιμασίας πληρώνοντας έναν αλφα ποσό. Οι εξετάσεις γίνονται στα αγγλικά ή στα ιταλικά? Εάν ο φοιτητής θα διεκδικήσει, ο μαθητής μάλλον, γιατί ακόμα είναι μαθητές, αν ο μαθητής θα διεκδικήσει σε αγγλόφωνο κλάδο, τότε η εξέταση είναι καθαρά στα αγγλικά. Εάν θα διεκδικήσει σε ιταλόφωνο κλάδο, τότε η εξέταση είναι στα ιταλικά. Τα παιδιά που διεκδικούν σε αγγλόφωνους κλάδους είναι υποχρεωτικό να έχουν και το πιστοποιητικό αγγλικής γλωσσομάθειας. Δηλαδή, όπως λέμε, τα IELTS, τα Proficiency κτλ. Υπάρχει μια λίστα από το κάθε πανεπιστήμιο με τι πιστοποιητικά δέχεται. Η αλήθεια να λέγεται, σε πολλά πανεπιστήμια δεν γίνονται αποδεκτά τα GC, όπως τα γνωστά GC που έχουμε εδώ στην Κύπρο. Γι' αυτό εγώ συνιστώ στα παιδιά να δίνουν πάντοτε το IELTS, λόγω του ότι στην Κύπρο υπάρχει ευκαιρία να δίνεται κάθε 2 εβδομάδες. Τα παιδιά των ιδιωτικών εξαιρούνται, γιατί έχουν τουλάχιστον έναν έτος φοιτηση στην αγγλική γλώσσα και επειδή τα παιδιά εννοείται ότι είναι 7 τάξια, έχουν τουλάχιστον 3 χρόνια, δηλαδή κάποιος αν ήρθε μόνο στο Λύκειο, στο αγγλικό σχολείο, μάλλον 4 χρόνια, γιατί από την πρώτη Λυκείου μέχρι και την 7η. Άρα αυτά τα παιδιά εξαιρούνται. Όσον αφορά τους ιταλόφωνους κλάδους, υπάρχουν πανεπιστήμια που χρειάζονται. In Italia. Ναι, στους ιταλόφωνους κλάδους. Υπάρχουν πανεπιστήμια που μας ζητούν το πιστοποιητικό ιταλικής γλωσσομάθειας. Υπάρχουν πανεπιστήμια που το δίνουν δεδομένα, γιατί λέει εφόσον θέλεις να έρθεις να σπουδάσεις στα ιταλικά, πρέπει να καταλαβαίνεις. Άρα και εκεί πάλι το βλέπουμε ξεχωριστά την κάθε περίπτωση. Και πάλι εσείς ας πούμε, τους κάνεις εσύ μαθήματα για ιταλικά? Ναι, εγώ διδάσκω ιταλικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Η αλήθεια λέγεται διδάσκω από το 1999. Ναι, είναι αρκετά χρόνια. Εντάξει, κοίταξε, είσαι γνωστή για την Ιταλία. Ξέρουμε ότι άμα θέλουμε την Ιταλία, γυρίζουμε πάνω στην Ευαγγελία. Θεωρώ ότι ο καθένας ειδικεύεται στον τομέα του. Έτσι λένε. Και θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό τα άτομα να ξέρουν πού πρέπει να χτυπούν τις πόρτες.
Εγώ αυτό που λέω είναι ότι πρέπει για το κάθε τι να παίρνουμε και δεύτερη γνώμη και αν χρειάζεται και τρίτη γνώμη. Ναι. Για το κάθε τι, δηλαδή να μην αφήνουμε τα πράγματα τυχαία. Όπως πηγαίνουμε στο γιατρό έτσι και κάποτε λέμε, μα δεν με έπεισε τόσο πολλά αυτός ο γιατρός, θα ήθελα να πάρω μια δεύτερη γνώμη. Καλό είναι αυτό να γίνεται με πολλά πράγματα. Εμένα μου έτυχε να πάρω δεύτερη γνώμη και από μηχανικό, για να πω την αλήθεια. Νομίζω όλοι μας. Καλό θα ήταν γενικότερα ο κόσμος να αρχίσει να πληροφορείται περισσότερο και σωστά. Ναι, οκ. Έχω μια ερώτηση να σου κάνω. Όσες θέλεις. Λοιπόν, έναν παιδί που θέλει να πάει για ιατρική, επειδή εγώ πιστεύω πάρα πολλά, όλα τα παιδιά να πάνε να σπουδάσουν, να πηγαίνουν στο εξωτερικό, είτε όπου να έχουν την ευκαιρία να σπουδάσουν. Αλλά θα πάω συγκεκριμένα στη ιατρική και ο λόγος που πάω ιατρική είναι διότι στην Κύπρο δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν μπορώ να αποφασίσω ακόμα, έχουμε πάρα πολλά ψηλών το πύχη για τα παιδιά της ιατρικής. Δηλαδή, ένα μωρό που το απολυτήριο του μπορεί να είναι το 19-20, μπορεί να μην περάσει για τις Παγκύπριες, ας πούμε, το level για να μπει στην Ελλάδα είτε Κύπρο. Άρα, υπάρχει το option της Ιταλίας. Το τι θέλω να σε ρωτήσω είναι, επειδή ξέρω τώρα, έχει αρκετά παιδιά που θέλουν να σπουδάσουν ιατρική. Πόσο εύκολο είναι να μπει στη ιατρική, πρώτο, και δεύτερο είναι πόσα αγγλόφωνα έχει, πόσα ιταλόφωνα έχει, για Ιταλία, δηλαδή ένα μωρό που θέλει να σπουδάσει ιατρική πρέπει να ξέρει τα Ιταλικά. Λοιπόν, όπως καλά είπες, υπάρχει αγγλόφωνη ιατρική και ιταλόφωνη ιατρική. Υπάρχουν στα αγγλόφωνα πανεπιστήμια με τα υφιστάμενα δεδομένα, δηλαδή σήμερα που μιλάμε, γιατί αύριο μπορεί να εισαχθούν κι άλλα. Ναι. 15 αγγλόφωνα ιατρικής και 2 οδοντιατρικής. Με μία και μοναδική εξέταση, τα παιδιά μπορούν να διεκδικήσουν και για τα 17. Άρα έχουμε 17 επιλογές. 15 ιατρικής και 2 οδοντιατρικής με την ίδια εξέταση. Όσον αφορά τα ιταλόφωνα, έχουμε 41 ιατρικής και 34 οδοντιατρικής. Δεν είναι 75 τα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια είναι 41 και από αυτά τα 41 της ιατρικής υπάρχουν 34 που προσφέρουν και τον κλάδο της οδοντιατρικής. Από αυτά τα 41 της ιατρικής υπάρχουν 15 που προσφέρουν και τον αγγλόφωνο κλάδο. Και γιατί σου είπα προηγουμένως ότι με τα υφιστάμενα δεδομένα έχουμε 15 αγγλόφωνα, γιατί ο στόχος είναι σιγά σιγά να εισαχθεί ο αγγλόφωνος κλάδος και στα 41. Για να καταλάβεις, πριν 10 χρόνια είχαμε περίπου 6 πανεπιστήμια αγγλόφωνα. Σήμερα έχουμε 15. Οπότε τα παιδιά έχουν περισσότερες επιλογές. Εντελώς αρχικά τα παιδιά είχαν μόνο 3 επιλογές. Δηλαδή, μπορεί να είχαμε 6 πανεπιστήμια, αλλά πρέπει να επιλέξουν 3 από τα 6. Ενώ τα τελευταία χρόνια, και μάλιστα από το, αν δεν κάνω λάθος, από το 2014, μπορούσαν τα παιδιά να διεκδικήσουν για όλες τις επιλογές. Πριν από το 2014, έπρεπε να διεκδικούν μόνο σε 3 επιλογές. Άρα so there's more chances. Ναι. Λοιπόν, τώρα, αν είναι δύσκολο ή εύκολο, θα ακουστεί κάπως, αλλά είναι αρκετά δύσκολο, με την έννοια ότι χρειάζεται επιμονή, προετοιμασία και αρκετό διάβασμα. Και τα παιδιά που θέλουν να εισαχθούν στις ιατρικές, οδοντιατρικές σχολές, πρέπει να λάβουν υπόψη ότι το καλοκαίρι πριν τις εξετάσεις, γιατί ως συνήθως η εξέταση της αγγλόφωνης ιατρικής, οδοντιατρικής, η λεγόμενη IMAT, όπως τη γνωρίζουμε εδώ στην Κύπρο, ως συνήθως λαμβάνει χώρα τον Σεπτέμβριο. Άρα τα παιδιά, μετά που αποφύτουν από το σχολείο, έχουν ολόκληρο Ιούλιο και ολόκληρο Αύγουστο και λίγες μερίτσες από τον Σεπτέμβριο για να προετοιμαστούν. Αυτά τα παιδιά που θέλουν όντως να πετύχουν, πρέπει εκείνο το συγκεκριμένο καλοκαίρι να ξεχάσουν τις διακοπές. Να ξεχάσουν εξόδους, να ξεχάσουν τα πάντα.
πρέπει να αν κάνουν. Έχεις το στόχο και το σκοπό, νομίζω. Ναι, πρέπει να κάνουν αρκετές ώρες θυσίας. Δεν λέω ότι δεν θα βγουν μια βόλτα ή δεν θα πάνε μια μέρα στη θάλασσα. Αλλά ο στόχος τους πρέπει να είναι το διάβασμα και όχι σήμερα να πάμε στη θάλασσα, θα πάω και αύριο στη θάλασσα, την Τετάρτη θα πάω στη Θεσσαλονίκη για παράδειγμα, γιατί πολλά παιδιά μου λένε «Μα κανόνισα ταξίδι, κυρία, τι να κάνω». Cancel. Η επιλογή δική σου, διότι ο στόχος είναι η ιατρική. Είναι όντως απαιτητική εξέταση. Είναι δύσκολη, δεν θα πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη, αλλά σίγουρα δεν είναι εύκολη. Okay. Έχει έξτρα ύλη από τα σχολεία μας, έχει έξτρα ύλη ακόμα και από τα E-Levels. Άρα, χρειάζεται τα παιδιά να προετοιμαστούν. Παρακολουθούν τα μάθηματα μαζί σας. Μπαίνουν online, basically, ή είτε πάσουν στο... Εμείς προσφέρουμε μαθήματα διασώζης και προσφέρουμε και μαθήματα online, όσον αφορά τις προετοιμασίες της ιατρικής οδοντιατρικής. Και κάνουν τα μαθήματα, πρέπει να το δουλέψουν. Περνά ο μαθητής. Ωραία. Πάμε στην Ιταλία. Ωραία. Με ρώτησες αν είναι η διδακτική στην αγγλική γλώσσα. Ναι. Λοιπόν, για τα παιδιά που θα εισαχθούν σε αγγλόφωνο κλάδο, είναι και τα 6 χρόνια η διδακτική. Νόμιζα ήταν τα 3. Όχι, είναι και τα 6 χρόνια στην αγγλική γλώσσα η διδακτική, αλλά τα παιδιά όταν θα τελειώνουν το 3ο έτος, θα πρέπει να έχουν τελειωμένα όλα τα μαθήματα του 1ου, 2ου, 3ου έτους και θα πρέπει να έχουν Ιταλική γλώσσα επίπεδο Β2, γιατί θα αρχίζουν τα κλινικά. Okay. Άρα στα νοσοκομεία εννοείται ότι θα Άρα τα Ιταλικά. Πες ότι ένα μωρό θα πάει στο English, το πανεπιστήμιο, σε εκείνα τα 3 χρόνια θα κάνει ταυτόχρονα το Italian language. Ναι, στα πανεπιστήμια προσφέρουν τη γλώσσα. Η αλήθεια να λέγεται, υπάρχουν 2-3 πανεπιστήμια τα οποία θέλουν ήδη από το 2ο έτος να είσαι σε επίπεδο Β2. Γιατί τους βάζουν ήδη από το 3ο έτος σε κάποια κλινικά, αλλά τα πλήστα πανεπιστήμια ξεκινούν καθαρά από το 4ο έτος τα κλινικά. Και γίνεται μάλιστα και διαδικασία για την παράδοση της ιατρικής ρόπας. Υπάρχει έτσι ναι, είναι πάρα πολύ ωραία και συγκινητική. Μου έχουν στείλει πολλά βίντεο μαθητές μου, φωτογραφίες. Και πάντα τόσα χρόνια συγκινούμε πάντοτε τον ίδιο τρόπο. Ενταφαίνει. Περνούν τα 6 χρόνια. Μετά τα 3 μπαίνουν πλέον μέσα στα νοσοκομεία, κάνουν και το practice τους. Γίνονται γιατροί, μετά θέλουν να κάνουν ειδικεύση. Τι γίνεται? Ωραία. Η ειδικεύση μπορεί να γίνει είτε στην Ιταλία, είτε στο ίδιο πανεπιστήμιο που έχω φοιτήσει, είτε σε οποιοδήποτε άλλο πανεπιστήμιο της Ιταλίας, αλλά μπορούν να διεκδικήσουν ειδικεύσεις και ανά το παγκόσμιο. Τα πλήστα παιδιά μπορώ να σου πω ότι παραμένουν Ιταλία. Έχουμε πάρα πολλούς απόφοιτους ιατρικής και πάρα πολλούς γιατρούς πλέον που κάνουν τις ειδικεύσεις τους στην Ιταλία. Έχουμε και παιδιά που σχεδόν τελειώνουν τις ειδικεύσεις τους. Δηλαδή σε 1-2 χρόνια θα είναι όντως τελειωμένοι γιατροί. Εμένα η αλήθεια λέγεται να μου πιένει να τους λέω γιατρέ, γιατί είχαν ένα τεράστιο ταξίδι μαζί τους, άρα ήταν παιδιά και τους έβλεπα να αναπτύσσονται, να μεγαλώνουν, να διαφοροποιούνται, να οριμάζουν. Δεν μου βγαίνει να τους πω γιατρέ. I know. Αλλά πρέπει, γιατί είναι ένας τίτλος που πρέπει. Εννοείται, το αξίζα. Ναι. Alright. Έγιναν οι γιατροί, έκαναν την ειδικεύση τους και μετά έρχονται πίσω. Η πρώτη μου ερώτηση, που είμαι σίγουρη ότι είναι ναι, αλλά να το ρωτήσω anyway, είναι αναγνωρισμένα όλα τα πανεπιστήμια της Ιταλίας? Φυσικά. Γιώτα μου, όπως γνωρίζεις, το κάθε πανεπιστήμιο που είναι αναγνωρισμένο από το Υπουργείο Παιδείας της χώρας του, τότε η αναγνώριση είναι εφικτή ανά το παγκόσμιο. Πρέπει να το ρωτήσω για να το ξέρουν. Και σίγουρα στις ιατρικές σχολές δεν υπάρχουν πανεπιστήμια που να μην είναι αναγνωρισμένα. Μπορείς να βρεις κάποιες σχολές, ας πούμε, του fashion, του interior, κάποιες ιδιωτικές σχολές που μπορεί να μην είναι αναγνωρισμένες από το Υπουργείο Παιδείας της Ιταλίας ή της χώρας που υφίστανται τέλος πάντων, αλλά να είναι αναγνωρισμένες από την επαρχία ή από την Ευρώπη. Σε αυτά τα πανεπιστήμια ναι, έχουμε λίγο πρόβλημα. Και έτσι όταν τα παιδιά έρχονται μου λέει, ξέρεις, θέλω να σπουδάσω fashion. Ωραία, λέω. Βρήκα και τη σχολή. Ως συνήθως μου λες σχολές
που δεν είναι αναγνωρισμένες. Ναι. Οπότε εκεί πάμε και δουλεύουμε το ωραία, τι θες να κάνεις μελλοντικά. Θες να έχεις μια αναγνωρισμένη σχολή, ώστε δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται στη ζωή. Οι συγκυρίες είναι πάντοτε διαφορετικές, άρα θες να μπεις στη διδασκαλία, θες να εργαστείς σε μια εταιρεία, τι θέλεις να κάνεις, θες να ανοίξεις ένα δικό σου ατελιέ, τι θέλεις να κάνεις. Βλέπουμε λίγο πώς το σκέφτεται, αλλά εγώ προσωπικά σου λέω ότι προωθώ την αναγνωρισμένη παιδεία. Την κρατική και αναγνωρισμένη παιδεία. Έχουμε και παιδιά που έχουν αποφοιτήσει από ιδιωτικά πανεπιστήμια, αλλά πάντοτε από αναγνωρισμένα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αφού πήραμε τους κλάδους, ας πούμε, θα σε ρωτήσω ακόμα ένα πράγμα. Για νομική. Είμαι περίεργη για την νομική. Η νομική, ένας που θα αποφοιτήσει νομική στην Ιταλία, μπορεί να έρθει να κάνει το practice εδώ στην Κύπρο. Ναι, μπορεί να κάνει το practice όπου θέλει. Όπως είπαμε, είτε στην Ιταλία, είτε στην Κύπρο, είτε σε άλλες χώρες. Όταν έχει ήδη αποφοιτήσει. Γιατί στην Ιταλία υπάρχει και πρακτική εξάσκηση πριν αποφοιτήσεις. Εκείνη γίνεται στην Ιταλία. Okay. Μετά όμως, ναι, μπορείς να την κάνεις όπου θέλεις. Αλλά πρέπει να τελειώσουν και το μάστερ τους, έτσι, στη νομική. Σε εισαγωγικά, ναι. Γιατί, όπως γνωρίζετε, από το 1999 η νομική είναι πλέον 3 χρόνια και όχι 4. Ναι. Και το master degree, το λεγόμενο master degree που είναι το πτυχίο δεύτερου βαθμού, είναι 2 χρόνια. Άρα, ναι, θα ήταν καλό να έχουν τελειώσει και το master degree και μετά. Πες, έρχονται πίσω Κύπρο, θα κάτσουν τις εξετάσεις για το bar, για να πιάσουν άδεια και μετά μπορούν να είναι μες στο... Όπως γνωρίζουμε για την νομική γενικότερα, έτσι η απορία μου είναι αυτή. Η Κύπρος είναι British Commonwealth Law. Ναι, όντως. Έχεις την ερώτηση. Ναι, μου την κάνουν τακτικά τα παιδιά, αλλά πλέον άρχισε να είναι λίγο πιο global. European. Και λίγο πιο European, άρα αλλάζουν πολλά πράγματα. Okay. Μην ξεχνούμε ότι και εδώ στην Κύπρο μπήκαμε πλέον στην Ευρώπη, άρα εδώ και χρόνια. Οπότε αλλάζουν σιγά σιγά πράγματα. Υπάρχουν πολλοί απόφοιτοι της νομικής στην Ιταλία, ακόμα και Ιταλοί που διαμένουν στην Κύπρο, που είναι γραμμένοι στο Σύλλογο Νομικών. Οπότε δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Okay. Εντάξει, alright. Είπα να σε ρωτήσω γιατί μου το είχα. Και φυσικά εξαρτάται τι θέλει να κάνει το κάθε παιδί μελλοντικά. Δηλαδή, ακόμα πολλά παιδιά λέει: εγώ θέλω να κάνω εταιρικό δίκαιο. Εγώ θέλω να ασχοληθώ ξέρω εγώ, με τον global και τα λοιπά, ή με το international. Άρα, ναι, το corporate law. Ναι. Ανάλογα με το μεταπτυχιακό. Ναι. Είναι vast. Από ό,τι ξέρω, έχει αρκετά. Πες ότι θέλεις να πάεις για business, ας πούμε. Κάνεις το bachelor σου business και το μεταπτυχιακό σου μπορείς να το κάνεις, ας πούμε, specialize κάπου. Δηλαδή human resource ή μπορείς να πάεις συγκεκριμένα. Ναι και όχι. Okay. Η Ιταλία κρατάει μια γραμμή. Δηλαδή, κάνω για παράδειγμα economics. Μετά, ναι, μπορώ να κάνω κάτι στο μεταπτυχιακό μου με business, με management, αλλά να είναι στον κύκλο των economics. Okay. Δηλαδή, δεν θα πάω από τα economics να κάνω ειδίκευση νεφρολογίας, για παράδειγμα. Ναι, κατάλαβα. Άρα, κρατάει μια γραμμή. Αυτό ισχύει για όλα τα πράγματα. Okay. Δηλαδή, και στην νομική υπάρχουν κάποια master's degree που είναι για την νομική και κρατούν πάντα μια γραμμή. Είναι corporate law ή κάπως έτσι. Ακριβώς. Okay. All right. Very good. Ευαγγελία μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ να σε ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Θέλω να μας πεις πού μπορούν να σε βρουν τα παιδιά ή οι γονείς, πώς μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί σας. Λοιπόν, μπορούν να μας πάρουν τηλέφωνο στο 99 306 152. Μπορούν να μου στείλουν και μήνυμα, είτε στο WhatsApp κτλ. Μπορούν να μας βρουν στο Facebook. Τώρα γίνεται η καινούργια ιστοσελίδα, άρα σε λίγο καιρό θα ανεβαστεί και η καινούργια ιστοσελίδα. Γενικότερα, αν μας ψάξουν, μπορούν να μας βρουν. Okay. Και τα γραφεία μας βρίσκονται στην Κόκκινο Τριμηθιά, στη Λευκοσία, άρα, στην επαρχία Λευκοσία. Σίγουρα τα παιδιά και οι οικογένειες από τη Λεμεσό, ή όχι μόνο από τη Λεμεσό, γενικότερα από άλλες επαρχίες εκτός Λευκοσίας, ξέρω ότι δυσκολεύονται. Γι' αυτό εγώ εδώ και πολλά χρόνια έχω υιοθετήσει και την online συνάντηση, γιατί και λόγω απόστασης, αλλά λόγω και των συγκυριών, πλέον των καιρών. Δεν χρειάζεται ο γονιός να ξοδεύει, ξέρω εγώ, 2-3 ώρες με το ταξίδι
και τη συνάντηση μαζί ή να ξοδεύει έναν αλφα ποσό για την βενζίνη. Υπάρχουν και παιδιά που δεν μπορούν ενώ οικογένειες που δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Άρα κάνω και αρκετές online συναντήσεις και εννοείται ότι μετά, αν χρειαστεί να βρεθούμε, γιατί το παιδί αποφάσισε, ενώ η οικογένεια αποφασίσαν ότι θα μεταβούν στην Ιταλία, τότε ναι, θα βρεθούμε και από κοντά. Υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις. Okay, very good. Άρα, επικοινωνούμε μαζί σας. Πλέον με την τεχνολογία το μακριά είναι κοντά. Ναι, έτσι είναι. Σίγουρα. Θα το βάλω και στο Facebook το τηλέφωνο σας, στο βίντεο αυτό, για να μπορούν να το δουν. Άρα, όποιος ενδιαφέρεται να σπουδάσει στην Ιταλία, γενικά για όποιο παιδί ενδιαφέρεται για σπουδές, θεωρώ ότι η Ιταλία είναι έναν από τα πολλά καλά options που έχουμε να δώσουμε στα παιδιά. Είναι μια χώρα, όπως είπες και εσύ στην αρχή, ότι έχει χρόνια που είναι μες στην εκπαίδευση. Πάρα πολλά χρόνια που είναι μες στην εκπαίδευση. Σκέψω ότι το πρώτο πανεπιστήμιο στο δυτικό του κόσμου ιδρύθηκε στην Ιταλία. Και είναι το Πανεπιστήμιο της Μπολόνια. Ξέρω έναν γιατρό που ιδρύθηκε το 1088. Και έχουμε πολλά πανεπιστήμια μετά από το Πανεπιστήμιο της Μπολόνια. Ξέρω έναν γιατρό που μάλιστα ήταν ο διαιτολόγος μου. Δεν νομίζω να χρειάζεσαι διαιτολόγος. Όχι, τώρα έγινα πετσίπικο καλό. Εγώ απέναντίας χρειάζομαι τον. Λοιπόν, αν ενδιαφέρεστε να σπουδάσετε στην Ιταλία, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί με την Ευαγγελία. Το τηλέφωνο θα το έχω γραμμένο κάτω, θα το δείτε. Είτε μπορείτε να με πάρετε με έναν τηλέφωνο, να σας δώσω το τηλέφωνο της Ευαγγελίας. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά από την αρχή να πάρουν τις σωστές οδηγίες, τις σωστές συμβουλές για το πού και τι μπορούν να κάνουν και πώς μπορούν να πάσουν εκεί. Δυστυχώς έχουμε κάποιες φήμες που παρακοστίζουν κάποια πράγματα. Ναι, η αλήθεια γι' αυτό πρέπει να ρωτάτε. Αυτό που είπε η Ευαγγελία στην αρχή, πρέπει να ρωτάτε δεύτερη και τρίτη γνώμη πάντα και στις επιλογές των σπουδών, γιατί είναι το μέλλον σας. Είναι το μέλλον των παιδιών σας και για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό να αρχίσετε σωστά από την αρχή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ώρα σας. Θα κάνω μια μικρή παρένθεση. Εδώ που λες ότι το μέλλον των παιδιών, όντως, και για ένα σύμβουλο, το μέλλον ενός παιδιού πρέπει να είναι μια τεράστια ευθύνη. Ακριβώς. Άρα πρέπει να γίνονται σωστές επιλογές, ή ακόμα υπάρχουν και παιδιά που δεν ξέρουν τι θέλουν να σπουδάσουν και λέει τι θα μπορούσα, που μπορούμε να βοηθήσουμε, να δούμε τι μπορεί να γίνει κτλ. Αλλά πάντοτε πρέπει να υπάρχει από εμάς τους συμβούλους η σωστή καθοδήγηση, αλλά η ευθύνη για το μέλλον εκείνου του παιδιού. Ακριβώς γι' αυτό ήθελα να καταλήξω εκεί. Περιμένουμε λοιπόν το τηλέφωνο σας, όποιος ενδιαφέρεται για Ιταλία. Σας εύχομαι ό,τι το καλύτερο. Thank you που μας παρακολουθείτε εδώ για το βίντεο μας. Και ό,τι χρειαστείτε, αν χρειαστείτε οτιδήποτε, μπορείτε να μας πάρετε τηλέφωνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.